Ναι. Λοιπόν, σας καλωσορίζουμε εδώ στο γραφείο του Δημάρχου σε μια πρώτη συνέντευξη τύπου που παρακολουθούμε από τότε που αναλάβουμε τις διαδικασίες λειτουργίας της Δημοτικής μας Αρχής. Αυτές οι συναντήσεις, να ξέρετε, θα επαναλαμβάνονται τακτικά. Δηλαδή, εμείς στέλνουμε τη δική σας συνεργασία για οτιδήποτε συμβαίνει στα Γρεβενά και ιδιαίτερα στις σημαντικές μας πρακτικές και γεγονότα, τα οποία θα συμβαίνουν και θα συμβαίνουν στην πορεία και μάλιστα πολύ σημαντικά. Θα είμαστε δηλαδή σε μια ανοιχτή γραμμή, σε μια ανοιχτή σχέση συνεργασίας για την ενημέρωση των γρεβενιωτών πολιτών. Γιατί έτσι πρέπει να λειτουργεί η Δημοτική Αρχή. Ό,τι κάνει, ό,τι σημαντικό έχει στα σχέδιά της, πρέπει να τα καταθέτει, να είναι ενήμεροι οι πολίτες μας και φυσικά να ξέρουν τι μέλη γενέστε και στο βαθμό βέβαια που έχουν τη δυνατότητα να συμμετέχουν ενεργά στη συλλογική αυτή προσπάθεια που εμείς από εδώ και πέρα θα μας χαρακτηρίζει κάθε κίνηση. Συμβαίνει να κινούμαστε με μια άλλη λογική, με μια άλλη φιλοσοφία. Το είπα και στις συνεντεύξεις που είχα κατά καιρούς, ότι από εδώ και πέρα στα Γρεβενά θα υπάρχει μια σύμπνοια, μια συνεργασία, τόσο πολιτική όσο και κοινωνική. Σε πολιτικό επίπεδο είμαστε σε ανοιχτή γραμμή και συνεργασία και με τους άλλους δύο σημαντικούς φορείς, που είναι ο βουλευτής και η περιφέρεια. Στην περιφέρεια την εκπροσωπεί ο φίλος μας ο Γιάννης ο Τσακνάκης, με τον οποίο θα είμαστε σε μια αδελφική σχέση και συνεργασία. Τα προηγούμενα χρόνια τέτοιου είδους συνεργασίες εξέλιπαν. Υπήρχε μια αντιπαλότητα. Υπήρχε ένα κλίμα που δεν μπορούσα εγώ να το διανοηθώ ότι μπορεί να συμβαίνει στα δημόσια πράγματα. Να μην μπορούν να επικοινωνούν και να μην μπορούν να συνεργάζονται και να μιλούν μεταξύ τους οι τοπικοί αιρετοί άρχοντες. Αυτό πάβει να ισχύει από εδώ και πέρα και με τον Τζακνάκη τον Γιάννη και με τον βουλευτή θα είμαστε σε καθημερινή βάση σαν κοινή υπόχρεοι απέναντι σε μια κοινωνία που ζητά από εμάς πολλά. Και εμείς θα φροντίσουμε να ανταποκριθούμε με τον καλύτερο τρόπο. Ανταποκρινόμενοι σε όλες τις ανάγκες που υπάρχουν στα Γρεβενά και οι ανάγκες είναι πολλαπλές. Είναι τεχνικές, είναι κοινωνικές, είναι πολιτισμικές. Σε όλα λοιπόν τα επίπεδα της δημόσιας ζωής θα δηλώσουμε παρόντες. Σε αυτή τη φάση σας καλέσαμε εν ώψη των γιορτών των Απόκρεων. Εγώ προσωπικά δεν θα μπω στις λεπτομέρειες, τις οποίες θα αναπτύξουν οι τρεις στη συνέχεια συνεργάτες μου εδώ που είμαστε στο πάνελ. Ο Δήμος λοιπόν ανοίγει τα φτερά του ώστε να αποδείξει πως μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα και μπορούμε να τα κάνουμε όταν αξιοποιήσουμε ό,τι ικανό και δυνατό υπάρχει στα Γρεβενά. Τόσο όσον αφορά τις δυνατότητες τις οικονομικές, όσο και το έμψη συμβολικού. Στα Γρεβενά λοιπόν αποφασίσαμε πρόσφατα να συνεργαστεί η Δημοτική Αρχή με τους μανιταρόφιλους Ελλάδος και φυσικά με τους γρεβενιώτες φίλους μας, επικεφαλής βέβαια των οποίων είναι ο Γιώργος Κωνσταντίδης, που εγώ πάντα τον λέω και τον χαρακτηρίζω, τον παγκόσμιο ειδήμονα, πάνω σε θέματα, έτσι, των μανιταριών. Μαζί λοιπόν με τον Γιώργο τον Κωνσταντίδη σχεδιάζουμε μια πολιτική που η πόλη δεν θα είναι μια απλή, ένας τίτλος απλώς η πόλη των μανιταριών, αλλά αυτό θα πρέπει να φαίνεται κιόλας, να αποδεικνύεται στη δράση που θα εκδηλώνεται εδώ στα Γρεβενά με όποιες μορφές κι αν εμείς σχεδιάσουμε. Η πόλη λοιπόν θα αποδείξει ότι είναι πράγματι η πρωτεύουσα των μανιταριών με δράσεις συγκεκριμένες που θα σχεδιάσουμε μαζί με τον Γιώργο. Εν όψη βέβαια μας είπανε ότι πώς βρήκατε λεφτά για να κάνετε τόσα πολλά. Όταν λοιπόν συνεργάζεσαι, όταν υπάρχει μια σύμπνοια, όταν κάθεσαι στο τραπέζι και συζητάς, όταν κοιτάς πάνω απ' όλα το συμφέρον του τόπου, υπάρχουν και τα χρήματα, υπάρχουν και οι δράσεις, υπάρχουν και τα πρόσωπα. Έτσι και θα κινηθούμε και έτσι θα αποδείξουμε στην πράξη πως τα Γρεβενά αλλάζουν σελίδα.
Για την ώρα σας δίνω πλέον εγώ, εδώ σταματάω, σας δίνω λοιπόν το λόγο στον συνεργάτη μου, τον αντιδήμαρχο πολιτισμού, αθλητισμού και παιδείας, έτσι, ο οποίος πήρε τόσο ζεστά και σοβαρά το ρόλο του, που τρέχει μέρα νύχτα, επιστράτευσε και την ικανότατη σύζυγό του που θα έρθει στο Δήμο μας ως πολιτικός μηχανικός με πολλές γνώσεις που διαθέτει και όλο τον καιρό αυτό ασχολείται πώς θα στήσουμε πραγματικά μια γιορτή που θα γράψει ιστορία. Και τον συγχαίρω για τις πρωτοβουλίες που πήρε και για τη δράση που έχει αναπτύξει. Και φυσικά εμείς θα ενεργοποιήσουμε και κάτι το οποίο στα τελευταία χρόνια ήταν στα αζήτητα. Και αυτό τι ήταν? Η τοπική οργάνωση, τοπική κοινότητα Γρεβενών. Η τοπική κοινότητα λοιπόν θα έχει ρόλο και θα πάρει πρωτοβουλίες, θα συμμετάσχει ενεργά και σε συγκεκριμένες δράσεις, γι' αυτό θα είναι και αυτή με τη σειρά μας, με τον πρόεδρο εδώ, τον Χρήστο, θα είναι και αυτή δίπλα μας. Και φυσικά ο Γιώργος, ο οποίος σε πάση τόση είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο για τα Γρεβενά και μας δίνει μεγάλη δύναμη για να μπορούμε να κινηθούμε σε σωστές κατευθύνσεις και με τα καλύτερα αποτελέσματα. Λοιπόν, παραχωρώ τώρα τον λόγο στον Χρήστο Τορκαντέ. Ο Δήμος Γρεβενών βέβαια διοργανώνει αυτές τις απόκριες, αλλά δεν είμαστε μόνιμοι σε αυτή τη διοργάνωση. Κοντά μας ευχαριστούμε πάρα πολύ την Περιφερειακή Ενότητα Γρεβενών και τον Περιφερειακή Γιάννη Τσαχνάκη, ο οποίος από την πρώτη στιγμή έχει συνδράμει και είναι συνδιοργανωτής όλων των αποκριάτικων εκδηλώσεων. Όπως επίσης ευχαριστούμε και πάρα πολύ και τις υπηρεσίες της Περιφέρειας. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης το Κέντρο Απόλυψης Ορίζοντες, οι οποίοι στην αυριανή εκδήλωση της Πέμπτης, που κάνουμε της Τσιχνοπέμπτης για τα παιδιά, από την πρώτη στιγμή βρέθηκαν μαζί μας να διοργανώσουμε αυτή την γιορτή για τα παιδάκια μας, η οποία πιστεύω θα έχει μεγάλη επιτυχία αύριο και καλούμε από εσάς μέσα από τα δικά σας, τα ΜΜΕ, όλους σας και οι οποίοι μας βοηθάτε πάρα πολύ στο να μάθει ο κόσμος το τι σχεδιάζουμε και πώς γίνονται οι απόκριες, ώστε να μάθουν και τη δράση την αυριανή που σχεδιάζουμε το Κέντρο Πρόληψης Ορίζοντες. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους μεγάλους μας χορηγούς, την Κοσμοτέ, η οποία έχει αναλάβει μέρος και των μεγάλων εκδηλώσεων που γίνονται στην πλατεία. Επίσης να ευχαριστήσω την Αλφαγούν, Τέρνα, Ελτέκ, Ζουμ Σερί, Σιαφαρίκας και Εγρατεία ΤΕΒΕ. Είναι μεγάλη μας χορηγή αυτή, οι οποίες μας βοηθάνε πάρα πολύ στην οργάνωση και στην εκδήλωση των απόκριων. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους τους χορηγούς, όλους τους επιχειρηματίες ουσιαστικά των Γρεβενών, παιδιά, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα, πιστέψτε με. Λοιπόν, οι οποίοι μας προσέφεραν προϊόντα, τους κρεοπόλες, τα σούπερ μάρκετ, όλους, μέσα από την καρδιά μου, τη σχολή χορού της κυρίας Ράμου, την σχολή χορού της κυρίας Ιωάννας, το Home Place, ας το πούμε έτσι, ναι. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω τον Γιώργο τον Κωνσταντινίδη που είναι δίπλα μου και να πω ότι από την πρώτη στιγμή, Μανιταρόφυλλα δεν είναι απλά δίπλα μας. Σχεδιάζουμε και υλοποιούμε τις δράσεις όλες μαζί τους. Μας κατευθύνει και ο Γιώργος, μας λέει πάρα πολλά πράγματα, πώς θα κινηθούμε, τι θα κάνουμε. Ούτως ή άλλως, όπως βλέπετε, το λόγο της απόκρισης είναι Τσαποκράς Μαντάρα. Οπότε η βοήθειά του δηλαδή είναι αμέριστη και μας βοηθάει σε όλες τις δράσεις από την αρχή των εκδηλώσεων. Ένα μεγάλο ευχαριστώ πρέπει να πω και στον Στέλιο Παπαλαμπρόπουλο, ο οποίος τέλειος μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ στα γραφιστικά, στο σχεδιασμό των αφισών και όλα ό,τι ξέρω εγώ χρειάζεται για να συνδράμει από γραφιστικής άποψης. Να ευχαριστήσω επίσης όλους τους συλλόγους γονέων και εγκεδεμών και τους δασκάλους που μαζί τους κάνουμε τις δράσεις αυτές για τα παιδιά, οι οποίοι από την πρώτη στιγμή ήταν κοντά μας και τα νηπιαγωγεία δημόσια και ιδιωτικά που είναι τόσο από την πρώτη στιγμή και αυτοί μας βοήθησαν και μας στήριξαν και στηρίζουν μέσα στις εκδηλώσεις του Δήμου Γρεβενών. Τους όλους τους πολιτιστικούς συλλόγους που και αυτοί είναι δίπλα μας, γιατί και αυτούς, χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα και ιδιαίτερα και τα χορηστικά του Δήμου Γρεβενών. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω όλους τους αντιδημάρχους οι οποίοι από την πρώτη στιγμή, ό,τι και να τους ζήτησα παιδιά, είναι έτοιμοι να συνδράμουν και βοηθάνε και στη συνέχεια να βοηθήσουν. Τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας, τον Χρήστο, ο οποίος και αυτός από την πρώτη στιγμή είναι δίπλα μου και έχουμε μέλλον πολύ ακόμα. Επειδή είναι πάρα πολλοί αυτοί που με βοήθησαν πάρα πολύ, δεν ξέρω αν έχω ξεχάσει κανέναν,
Πιστεύω ότι δεν έχω ξεχάσει κανέναν. Στόχο μας, παιδιά, είναι να δημιουργήσουμε, όπως είπε και ο Δήμαρχος, κάτι προηγουμένως. Η δράση μας είναι το humanitarian. Έχουμε το brand name. Πάμε δηλαδή να δώσουμε ταυτότητα στην πόλη. Ξεκινάμε από τις απόδειξεις, σαν μια δράση, και αυτό θέλω να το εξαπλώσουμε σε όλη τη διάρκεια και σε όλα τα δρόμενα που θα κάνουμε από εδώ και πέρα. Θέλουμε να γίνουμε πραγματικά η Μανιταρούπολη στην κυριολεξία όμως. Δεν ξέρω αν έχω ξεχάσει, αν έχουμε παραλείψει κάτι σε όλη τη διάρκεια των εκδηλώσεων. Πραγματικά να ζητάμε να μας συγχωρέσετε, ξέρω εγώ, γιατί ο χρόνος που πάμε να οργανώσουμε όλα αυτά ήταν πολύ λίγος. Δώσαμε όμως τον καλύτερό μας σε αυτό και ζητάμε όποια λάθη και παραλήψη έχουν γίνει, θα μας διορθώσετε και την άλλη φορά θα γίνουμε καλύτεροι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ εσάς, οι οποίοι μας στηρίζετε και προβάλλετε τις απόφασεις για το πώς θα κινηθούν. Και άφησα βέβαια τελευταίο τον Δήμαρχο, λοιπόν, που χωρίς τη βοήθειά του, παιδιά, τίποτα από όλα όσα σχεδιάσαμε και τίποτα από όλα όσα θα κάνουμε δεν θα γινόταν αν δεν είχαμε την αμέριστη παράστασή του. Τον έχω γίνει τσιμπούρι βέβαια τον Δήμαρχο, μέρα νύχτα, λοιπόν, νομίζω καλό τσιμπούρι Δήμαρχε όμως, λοιπόν, αλλά χωρίς το Α και το Ω των εκδηλώσεων, δηλαδή που είναι ο Δήμαρχος, δεν θα είχαμε κάνει τίποτα. Αν δεν είχα το okay από εκεί, δεν ξεκινούσα να κάνω τίποτα. Δήμαρχε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ και κλείνοντας, θέλω να καλέσω όλους τους Κρεβενιώτες πραγματικά να βγούμε, να διασκεδάσουμε μαζί, να χαρούμε λοιπόν, να κάνουμε μαντάρα, όπως λέγεται το σλόγγαν μας, Τσαποκράς μαντάρα. Και εγώ σε ευχαριστώ, Χρήστο, και είμαι πανευτυχής που έχω τέτοιους συνεργάτες κοντά μου, τίποτα άλλο. Σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου, αγαπητοί συμπολίτες. Τους περισσότερους έχουμε συνεργαστεί για πολλά ζητήματα που αφορούν τον τόπο μας. Και αυτή τη φορά, βέβαια, για τις αποκριάτικες εκδηλώσεις του Δήμου, Τσαποκράς Μαντάρα, πολύ εύστοχο το σύνθημα, πραγματικά. Όσοι το έχουν δει. Ποιο το σκέφτηκε αυτό το πράγμα, κυρία Βαρσάμι. Η κυρία Βαρσάμι, σύζυγος του. Εφιέστατο. Πραγματικά είναι ιδιαίτερο. Εφιέστατο, πραγματικά δεν το πιάνει. Ταιριάζει με το ύφος της περιοχής μας και με το περιεχόμενο των εκδηλώσεων, αφού ο Δήμος αποφάσισε να δώσει περισσότερη γεύση και χρώμα και άρωμα μανιταριού στις εκδηλώσεις. Εμείς ως Μανιταρόφιλοι Ελλάδας είμαστε ένας σύλλογος που έχει μέλη και δράση σε όλη την Ελλάδα, αλλά ο πυρήνας του είναι εδώ, η έδρα του είναι εδώ και το Προεδρείο του είναι εδώ. Ανταποκρινόμαστε διαχρονικά σε όλα τα αιτήματα από τοπικούς φορείς, αλλά και από ιδιώτες, από πολίτες όπου μπορούμε να βοηθήσουμε και να συνδράμουμε. Και το κάνουμε, όπως φαντάζομαι όλοι έχετε καταλάβει, με μεγάλη χαρά. Οπότε θα μπορούσαμε να αναρριθούμε σε αυτή την πρόσκληση εκ μέρους του κ. Δημάρχου και του κ. Αντιδημάρχου να συνδράμουμε για ακόμα μια φορά για τις εκδηλώσεις και σε άλλα πλέον πεδία δράσης. Πέρα λοιπόν από την καθιερωμένη εκδήλωση που ετοιμάζουμε το μεσημέρι της Παρασκευής στην Κεντρική Πλατεία, όπου ετοιμάζουμε εδέσματα με κύριο συστατικό το Μανιτάρι. Φέτος κλείνουμε 20 χρόνια παρουσίαση με την εκδήλωση. Φέτος ήδη ξεκινήσαμε τη συνεργασία με τους Συλλόγους Γονέων και Κηδεμόνων για την παρέλαση της Κυριακής, όπου όλα τα σχολεία αποφάσισαν, δέχτηκαν μάλλον την πρόταση του κ. Δημάρχου, να ντυθούν μανιτάρια θεματικά ανά σχολή την υπηαγωγείο. Έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία με τον Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων και εδώ θέλω να πω ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι αξιοθαύμαστοι όπως βρίσκουν χρόνο και κουράγιο και δύναμη να κάνουν αυτά τα πράγματα που ετοιμάζουν, γιατί ξέρουμε πως είναι οι ρυθμοί στην εποχή μας, πόσο έχουμε ανάγκη όλοι από χρόνο. Και ως Κρεβενιώτης αλλά και ως εκπαιδευτικός, ως δάσκαλος, του συγχαίρω πραγματικά. Επίσης, στο ίδιο επίπεδο, με τους ίδιους συνεργάτες, έχει ξεκινήσει το κυνήγι της κρυμμένης μαντάρας, που για φέτος τουλάχιστον έχει σκοπό να εξοικειώσει τους μαθητές μας και τα μικρά των νηπιαγωγείων με το μανιτάρι γενικότερα, αλλά και την ιδιαίτερη σχέση που έχει το μανιτάρι με τον τόπο μας. Πράγματα που δεν τα ξέρουν και οι περισσότεροι ενήλικες Κρεβενιώτες, για να λέμε την αλήθεια. Είναι ευκαιρία λοιπόν μέσα από τα παιδιά να τα μάθουμε κι εμείς μεγαλύτεροι, γιατί είμαι βέβαιος ότι υποτιμούμε τις δυνατότητες του μανιταριού εμείς οι Κρεβενιώτες, γι' αυτό και είμαστε σε αυτή την κατάσταση που είμαστε. Ναι, μεν έχουμε κάνει κάποια πράγματα που είναι πρωτοποριακά στον πλανήτη. Είμαστε η μόνη πόλη στον κόσμο που επίσημα ονομάζεται Πόλη των Μανιταριών. Φιλοξενούμε τη μεγαλύτερη και καλύτερη γιορτή μανιταριού στον πλανήτη, την Πανελλήνια Γιορτή Μανιταριού. Κάναμε το πρώτο μουσείο μανιταριού στην Ελλάδα, αν και τώρα σχεδόν ουσιαστικά δεν λειτουργεί. Έχουμε το πάρκο που ονομάζεται Πάρκο των Μανιταριών, και αυτό επίσης είναι μια παγκόσμια πρωτοτυπία. Μία μικρή πόλη λοιπόν με τέσσερις ήδη μεγάλες πρωτοτυπίες λέει πολλά. Ξέρουμε όμως όλοι ότι μπορούν να γίνουν πολύ περισσότερα, όχι απλά περισσότερα, πολύ περισσότερα.
Στις αποκλήσεις η Μαντάρα λοιπόν, έχουμε στείλει υλικό στη μορφή PDF που εκτός από τις πληροφορίες εκείνο περιέχει και φωτογραφίες από τα σημαντικότερα γεγονότα και συμβάντα που έχουν γίνει σε σχέση με το Μαντάρα και τα περισσότερα είναι πρωτοτυπίες παγκόσμιες. Και του χρόνου με τις προτάσεις των συναδέρφων, υπηαγωγών, δασκάλων αλλά και των γονέων και των κηδεμόνων και των πολιτών είμαι βέβαιος ότι θα πάρει καλύτερη διάσταση και περισσότερο και καλύτερο περιεχόμενο. Ξέρω όλοι αναγνωρίζουμε ότι είναι ξεκίνημα και πάντα στο ξεκίνημα κάνουμε αυτά που προλαβαίνουμε να κάνουμε λόγω των αντικειμενικών συνθηκών. Και το τέταρτο επίπεδο είναι οι αυριανές εκδηλώσεις της Τσιγκλοπέμπτης που για πρώτη φορά θα γίνουν για τους μαθητές από κοινού που θα μπορέσουν να συναντηθούν δηλαδή στον πάγκο των Μανιταριών σε συνεργασία με το Δήμο Γρεβενών, με τους ορίζοντες, με άλλους φορείς και φυσικά εμείς οι Μανιταρόφιλοι όπως ζητούμαστε και εδώ δίνουμε την συμμετοχή μας και τη στήριξή μας με προθυμία. Υπάρχει κάποια σκέψη στην περίοδο των απόκριων να υπάρξει ένας εκθεσιακός χώρος αφού όπως είπατε δεν υπάρχει, δεν λειτουργεί το Μουσείο των Μανιταριών τώρα στη Λάδα και μακριά για τους επισκέπτες στην πόλη. Αυτό ήδη έχει συζητηθεί. Τα καλύτερα εκθέματα που είναι μεγάλα σε όγκο, άρα ορατά από μακριά και θα χρησιμοποιούσαμε ένα πρώτη τάξη διακοσμητικό για τη φωτογράφηση και τη βιντεοσκόπηση που κάνει το γύρο του κόσμου. Μας ενδιαφέρει να διαφημίσουμε την πόλη μας. Είναι τα γλυπτά του πάρκου των Μανιταριών. Το οποίο αφενός δεν έχει ολοκληρωθεί, δεν έχουν ολοκληρωθεί γιατί είναι άβαφα τα περισσότερα. Προλάβαμε και βάψαμε αυτά που είχαμε κάνει πρόπερση. Αφετέρου, η στήριξή του σε ένα χώρο όπως είναι η πλατεία, με πλακάκια κάτω και τσιμέντο, είναι επισφαλής. Κυρίως για τους μικρούς μας φίλους που μπορεί να ρίξουν κάποια από αυτά και να χτυπήσουν, αλλά και για τα ίδια γιατί αν τα ρίξουμε μια, δύο, τρεις, ήδη τα έχουμε ρίξει αρκετές φορές, θα διαλυθούν και μετά θα πρέπει να τα κάνουμε καυσόξυλα. Οπότε αυτό είναι μια σκέψη για του χρόνου. Και μάλιστα σήμερα λέγαμε με τον κύριο Δήμαρχο ότι θα μπορούσαμε να βάλουμε ως θεματικό φέτος στην Πανελλήνια να ζητήσουμε από τους ξυλοβλήτες που έρχονται από όλα τα μέρη της Ελλάδας αφιλοκερδώς να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους. Από τώρα να σχεδιάσουμε τι θα θέλαμε να δημιουργήσουν, γιατί πρόκειται για δημιουργία κυριολεκτικά, αφού είναι έργο που προσφέρεται στο Δήμο, σε όλους και όχι για ιδιωτικούς σκοπούς, για τη συγκεκριμένη εκδήλωση. Άρα, γλυπτά που θα μπορούσαν να μπουν είτε μέσα στην πλατεία ή στα παρτέρια της πλατείας, είτε διαχρονικά είτε να είναι κινητά για κάθε είδους εκδήλωση. Αυτό είναι η υποσχέση και ελπίζω να υλοποιηθεί τον Αύγουστο. Καλησπέρα και από μένα. Να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου. Θα ήθελα εκ μέρους της Δημοτικής Κοινότητας των Γρεβενών να ευχαριστήσω και εγώ όσους εργάστηκαν για τις αποκριάτικες εκδηλώσεις. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τους χορηγούς μας, όλους τους φορείς, όλους τους πολιτιστικούς συλλόγους και συλλόγους της τοπικής κοινωνίας μας και ιδιαίτερα να ευχαριστήσω τους φορείς και το βουλευτή μας και τον αντιπεριφερειάρχη μας και ιδιαίτερα τον Δήμαρχο και τον κύριο Αντιδήμαρχο εδώ πέρα που έχουμε συνεργαστεί δυναμικά αυτές τις ημέρες για να έρθει όλο αυτό το αποτέλεσμα. Είναι άξιο συγχαρητηρίων που σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα από την ανάληψη των καθηκόντων το έχει καταφέρει να βγάλει ένα τόσο ωραίο πρόγραμμα και τόσες δυναμικές και ωραίες εκδηλώσεις. Και σαν δημοτική κοινότητα δηλώνουμε ότι από εδώ και στο εξής θα συμμετέχουμε και εμείς ενεργά σε κάθε προσπάθεια, θα είμαστε δίπλα να συνδράμουμε για το καλύτερο αποτέλεσμα και της πόλης και του τόπου μας και ό,τι καλύτερο μπορεί να συμβεί και από τη μεριά μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Αυτά και από μένα.